Γιατί έχει χαρεί, κάτσε να δεις τώρα πώς γυρνάμε. Λοιπόν, κάνουμε μια επιθεώρηση. Σταματήσαμε για ένα κατούριμα στο κάτω διακοφτό και κοιτάμε μια επιθεώρηση πώς είμαστε μέσα στον Τουίτι επιστρέφοντας από Κουμάνι. Τι αφήσαμε πίσω μας. Παύλος. Ο Παύλος, όπως βλέπετε, καλοί μου άνθρωποι, είναι χτισμένος με τσάντες, ιστορίες, πίσω κουβέντες. Από εδώ δεν βλέπεις τίποτα, είναι παιχνίδια και πάμε λίγο στον Άγγελο. Καλά, η Σοφία δεν παίζεται. Δεν χωράει το έβαλε GPS για να βάλει το πόδι της μέσα. Χρειάστηκε GPS. Λοιπόν, κάνουμε μία. Αυτή είναι η Σοφία, η οποία κλείνει τώρα το μαγαζί. Πάει για τη λαϊκή του Αιγείου. Ο Άγγελος ντομάτες, αγκουράκια, ραπανάκια για την ώρα. Εγώ έχω μαξιλάρι για το πόδι, παρακαλώ. Εδώ, όπως βλέπετε, σακούλες. Πίσω είναι χτισμένος. Έχει ψωμιά, καρβέλια. Έχω μαξιλάρια. Το συνοικό τείχος στο Βερολίνο εδώ πέρα. Αυτή είναι η επιστροφή μας από διακοπές, κυρίες και κύριοι. Του χρόνου καλή. Να έρθετε κι εσύ. Ερχόμαστε και εμείς. Ελάτε και φέρτε και τα ψώνια σας. Όλοι καλοί χωράνε. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε. Μόνο στη θέση του οδηγού υπάρχει μια σχετική άνεση, γιατί είναι ζήτημα ασφαλείας. Βέβαια. Ποντίκι θα πιάσουμε. Εδώ, γυρνάμε. Η αφεντομουτσουνάρα μου, με βλέπεις, δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, χαιρετούμε. Bye bye. Καλή επιστροφή.